Τρίτος παίκτης της Top Darts League βάσει προβληματικών, ο Σταύρος Μανασής. Ανήκει στο λίγο του Ασάντ. Είναι 23 χρονών και είναι φοιτητής. Ασχολείται με τα darts περίπου 5 χρόνια. Και χρησιμοποιεί βελάκια βάρους 21 γραμμαρίων. Αγαπημένο του διπλό το διπλό 16. Και αγαπημένο του τελείωμα το 132. Από χόμπι έξω από τα darts ασχολείται με το ποδόσφαιρο. Και το αγαπημένο του μουσικό θέμα είναι το Reach Up. Αγαπημένος του dart player ο Michael Van Gerwen. Και η προσωπική του φιλοδοξία να γίνει καλύτερος παίκτης. Έχει 2 συμμετοχές στην Δυτική Ελλάδα στο 12-13. Έχει βγει 4 φορές πρωταθλητής συλλόγου και είναι τρίτος διασυλλογικών πρωταθλήματος στο 13. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είπε στο Διονύση Πηλιχό και στη DDL. Καλησπέρα Σταύρο. Επειδή σίγουρα κάποιοι δεν σε ξέρουν και μέσα από αυτή τη συνέντευξη θα σε μάθουν, θα ήθελα καταρχήν να συστηθείς. Είσαι ο Είμαι ο Σταύρος Μανασής.